Hello everyone, I'm Yannis Kalafatis and today we're in Greece. So today we will visit our friends from Lycos Winery. We're gonna see how it's produced, what they do basically. From probably no harvest in it, but until it's bottled. They will show us all the process. Yes, we don't have a lot of wines in Greece, but they're fewer but really good. And this is one of the good wineries that we have in Greece, and I'll see you there. We're here at the winery, Lycos Winery, as we said earlier. We're gonna have a tour around, and as you can see, we have a lot of wines. So yeah, let's have a look how we make it. Από εδώ έχουμε το φίλο μας τον Γιάννη που θα μας... Που θα φάει την μπανάνα του. Θα φάει την μπανάνα του και θα μας δείξει τρίγια. Και οι φίλοι μας... Η φίλη μας Φωτεινή. Η Φωτεινή. Λοιπόν, εμείς εδώ είμαστε από το Ενωπείο Λύκος. Σαν ιστορία, ξεκινάμε από το 1950. Που έχει ξεκινήσει ο παππούς μαζί με τη γιαγιά, το εστιατόριο μπροστά. Ο παππούς ξεκίνησε και έκανε λίγο κρασί για το εστιατόριο και έτσι άρεσε και στον πατέρα μου και ξεκίνησε ο πατέρας μου μετά και έκανε και το Ενωπείο μαζί με τον παππού. Οπότε έχουμε μικρές ποσότητες για αρχή. Για αρχή έχουμε μικρές ποσότητες, ναι. Ήταν όπως τα παλιά κλασικά χρόνια, με δεξαμενές που ήταν στο υπόγειο. Φτιάχνουμε κρασί περίπου από το 85 σε πιο μεγάλη ποσότητα, το 87, και από το 93 είμαστε στο εμφιαλωμένο με την πρώτη μας ετικέτα που ήταν ο κράτιστος. Οκ. Από εδώ. Που στα αρχαία σημαίνει ο καλύτερος. Ο καλύτερος, οκ. Ναι. Κάναμε και τέτοιες συσκευές. Αυτή είναι η πρώτη μας φιάλη, είναι το 93. Ωραία. Κάναμε και αυτές εδώ που είναι λίγο πιο ιταλοφέρουν, να το πω έτσι. Ναι. Έχει ωραίο σφράγισμα. Ναι, είναι λίγο διαφορετικό με το κερί, μπράβο. Είναι με το κερί, ναι. Και μετά βλέπεις ότι εδώ η πορεία συνεχίζεται. Και συνεχίζει και αναπτύσσεται. Ναι. Εδώ είναι, πάντα μιλάμε για το ίδιο κρασί, απλά αλλάζει ετικέτες. Είμαστε πλέον ένα ενωπείο που κάνουμε γύρω στις 200.000 φιάλες. Έχουμε 15 ετικέτες κοντά. Ωραία. Με το μεγαλύτερη γκάμα να είναι στα λευκά. Okay. Έχουμε μια νέα σειρά την οποία την έχουμε ονομάσει Αγέλη, που έχει μόνο ποικιλιακές. Ωραία. Είναι όλα μονοπικλιακά, συγγνώμη. Έχουμε μαλαγουζιά που είναι επίσης μονοπικλιακή. Τα περισσότερα μας κρασιά βασικά είναι μονοπικλιακά, εκτός από τα γέφυρα. Που είναι η οικονομική μας σειρά. Ωραία. Είναι με βίδα στέλβιν. Το λευκό είναι από μαλαγουζιά το μεγαλύτερο ποσοστό και λίγο ροδίτη μέσα. Το ροζέ έχει μέσα γκρενάζ, ζαφύρι και μοσκάτο. Είναι ημίξιρο, ελαφρώς γλυκίζει και είναι πολύ ωραίο, ειδικά για το καλοκαίρι και το προτιμούν πάρα πολύ και οι γυναίκες. Ρε παιδί μου, τα μπέλια είναι όλα εδώ τριγύρω ή έχετε χωράφια? Όχι. Δηλαδή, διάσπαρτα να το πω έτσι? Ναι, μπορώ να το πεις και έτσι. Okay. Είναι κάποια δικά μας σε κάποια συνεργαζόμενα. Σκέψου ότι στην Κάριστο που παίρνω τη μαλαγουζιά. Από κάτω, ωραία. Είναι πιο πριν από την Κάριστο, μετά το Λεβέρι έχω ένα γκρενάζ που παίρνω. Και μετά έχω το Opium που είναι η νέα μας σειρά. Ωραία. Θα σας το δείξω μετά, πάσα στην καβά, θα δείτε όλα τα κρασάκια. Είναι το Opium που είναι γκρενάζ ρούζ, που είναι 100% γκρενάζ ρούζ. Είναι πολύ ωραίο, είναι ξηρό. Πολύ ωραία ποικιλία. Και αυτή έχει ξεκινήσει, πάει πολύ καλά. Έχουμε βάλει φέτος για πρώτη φορά, κάναμε και δονίτσα. Ελληνική ποικιλία επίσης. Άρεσε αρκετά. Φέτος θα κάνουμε και βιδιανό, γιατί θέλουμε περισσότερο κι εμείς να αναδεικνύουμε τις ελληνικές ποικιλίες. Πολύ ωραίες ποικιλίες, πολύ ανερχόμενες. Πλημμυρίσαμε, πήραμε φωτιά. Φαντάζομαι σούπερ μάρκετ τα βρίσκουμε, η κάβα... Κάβα, σούπερ μάρκετ όχι. Σημαντική ερώτηση, για εξωτερικό. Ας πούμε, τώρα εντάξει, η Αγγλία βέβαια έχει βγει από Ευρωπαϊκή Ένωση. Δίνουμε, ωραία. Δίνουμε, εντός Ευρώπης δίνουμε. Αγγλία δίνουμε, Καναδά, Αμερική, δίνουμε... Είναι κάποιο συγκεκριμένο site, ας πούμε, ή πρέπει να παραγγείλουν από Κοίταξε, στο εξωτερικό που στέλνουμε το κρασί, είναι κάποιοι έμποροι που εκεί κάνουν αυτή τη διανομή και
δίνουν σε κάβες, σε εστιατόρια, σε όλα αυτά. Λοιπόν, αυτά τα βαρέλια είναι τα βαρέλια τα οποία ξεκίνησε ο παππούς. Τα οποία τα έχουμε κρατήσει και τα έχουμε εδώ στο χώρο που κάνουμε τη ξενάγηση και τη γευσηγνωσία. Αυτά είναι βαρέλια του τόνου. Οκ, και από υλικό... Είναι δρύς, ξύλο. Okay. Τώρα τα περισσότερα είναι 225 φορτικότητας και κάποια 500 που χρησιμοποιώ για τα λευκά. Βέβαια που δεν είναι εδώ, είναι στο υπόλοιπο. Okay. Εδώ είναι ο χώρος των δεξαμενών και της παραγωγής του εινοποιού μας, που είναι δεξαμενές ζύμωσης, αποθήκευσης, κάνουμε σταθεροποίηση. Είναι όλος εδώ ο χώρος που θα κάνουμε τις ενέργειες και τις διαδικασίες και στον τρίγο και μετά τον τρίγο. Και έχουμε ελεγχόμενη θερμοκρασία. Όλες είναι ψυχόμενες, ναι, σε ελεγχόμενη θερμοκρασία. Ειδικά το καλοκαίρι τώρα που γίνεται ζέστη, φωτιές όπως είναι. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει κρασί, δηλαδή είναι όλο εμφιαλωμένο. Ναι, Πέρα από τα κόκκινα που μερικά είναι στα βαρέλια, όλο το κρασί το υπόλοιπο είναι εμφιαλωμένο. Γιατί μετά τα σταφύλια μαζεύονται μετά τον Οκτώβριο είναι... Όχι, μαζεύονται τον Αύγουστο. Α, τον Αύγουστο. Άρα έπεσε έξω. Φάουλ. Όταν κάναμε τρίγο, ξεκινάγαμε 15 Σεπτέμβρη. Τώρα ξεκινάμε από αρχές Αυγούστου. Δηλαδή πέρσι ξεκίνησα εγώ και πότε έκανα, 3 Αυγούστου. 6, 3, 5. Λοιπόν, εδώ είναι το κομμάτι μας της παραγωγής. Εδώ κάνουμε χαμός. Εδώ ετικέτα, μπουκάλια, όλα. Εδώ είναι η γραμμή της εμφιάλωσης. Ξεκινάει στην αρχή, μπαίνει το μπουκάλι πάνω στη γραμμή, πλένεται, μπαίνει μέσα δρανές αέριο, γεμίζει, πάλι δρανές αέριο, μπαίνει ο φελός ή το στέλβινγκ. Εκεί είναι ένα άλλο μηχάνημα που πλένεται εξωτερικά το μπουκάλι και στεγνώνει και πιο κάτω είναι που μπαίνει το κομμάτι της ετικέτας. Ωραία. Σφραγίζει στο κυβωτιάκι και πάει στην παλέτα. Μάλιστα. Πω. Εδώ υπάρχει κάποιος προσωρινός εισαγωγικά χώρος που είναι τα κρασιά τα οποία φεύγουν πιο όλα τα κρασιά. Δεν είναι που τα κάνουμε αμέσως με ετικέτα. Δηλαδή, παράδειγμα, αυτά τα κρασιά. Αυτό είναι το γκρενάζ, είναι το ροζέ, είναι το όπλωμα. Αυτό δεν έχει ετικέτα. Τώρα, παράδειγμα, έχουν μείνει ακόμα 4 παλέτες. Αυτό μέχρι Αύγουστο θα έχει φύγει Σεπτέμβρη. Max. Είναι το νέο προϊόν, το βγάλαμε πέρσι πρώτη φορά. Ωραία. Με αυτή την ετικέτα. Αμέ. Τεράστια, σκάλα ολόκληρη να πας από πάνω. Κοντά τώρα είμαστε 45 χρόνια. Δηλαδή όταν φτιάχτηκε το εινοποιείο, φτιάχτηκε σταδιακά. Ναι. Και δεν υπήρχαν και οι κατάλληλες γνώσεις για το πώς θα διαμορφωθεί. Δηλαδή τώρα τα πιο σύγχρονα εινοποιεία δεν έχουν καμία σχέση. Δηλαδή ο χώρος είναι πιο βιομηχανικός. Ναι. Ενώ τα καινούργια εινοποιεία είναι πιο όμορφα, να το πω έτσι. Τα οποία μπορείς να τα διαχειριστείς καλύτερα. Δηλαδή ο χώρος που υπάρχει τώρα εδώ με το δεξαμενό είναι πολύ μεγάλος. Εγώ παράδειγμα θα τον ήθελα πιο μικρό. Για να μπορώ να έχω και καλύτερες θερμοκρασίες. Αυτοί οι δεξαμενές λέγονται εινοποιητές, αυτό είναι το πιεστήριο. Εδώ υπάρχουν άλλες δεξαμενές. Τώρα, ερώτηση, πόσα άτομα χειρίζονται εδώ όλα αυτά τα μηχανήματα? Κοίταξε να δεις, το κομμάτι των ατόμων... Γιατί το πας σταδιακά, πώς το... Καλοκαίρι όταν κάνουμε τρίγο είμαστε γύρω στα 6-7 άτομα, 8. Ανάλογα και τα σταφύλια που έχουμε να ρίξουμε. Αλλά γενικά δεν είναι οι διαδικασίες οι οποίες λες ότι θέλεις πολλά άτομα. Δηλαδή τα περισσότερα τα κάνει το μηχάνημα. Μάλιστα. Αμέ. Ωραία. Αυτό είναι το φεγγάρι μας. Ωραία. Αυτά φαντάζομαι έχουν παιδί μου συγκεκριμένη ζωή, να το πούμε. Είναι ανάλογα και το πώς θα το διατηρήσεις στο βαρέλι, αλλά συνήθως ναι.
πολλά, που δεν μπορεί να κρατήσει πολλά χρόνια. Τα κρατήσει 5 χρόνια. Max. Okay. Ανάλογα και το κρασί που θέλεις να φτιάξεις. Πλέον ο καταναλωτής το έχει γυρίσει σε αυτό το κομμάτι και δεν θέλει τα στιβαρά κόκκινα που λέμε, τα οποία έχουν το πολύ βαρέλο αυτά. Έχει γυρίσει στο κόκκινο το οποίο είναι πιο φρούτι και μπορεί να καταλάβει τα αρώματα του σταφυλιού του κόκκινου. Γιατί πίναμε κόκκινο κρασί και είχαμε πολλές μυρωδιές από βανίλιες, από καπνό, από σοκολάτες, από δέρμα. Εμείς εδώ από κόκκινα κάνουμε 3 ποικιλίες. Έχουμε το αγιοργίτικο, που είναι υπόπνευμέας. Το πιούμε εκεί, το φέρουμε μετά εδώ για παλαίωση. Κάνουμε το σιρά. Δεν το έχω δοκιμάσει το αγιοργίτικο από εδώ, είδες. Είναι ο κράτος. Ωραία. Κάνουμε το σιρά, που παίρνουμε ένα πολύ ωραίο κτήμα από την ασοπία. Είναι κυπελοειδές, δεν είναι γραμμικό. Είναι πολύ ωραίο. Και κάνουμε και το καμπερνέ. Από το αμπελώνα που σας είπα στον Παύλο Ιωτίας. Αυτό είναι το κτήλοδοχείο, το οποίο εδώ φτύνουμε το κρασί μας, γιατί δεν πρέπει να το κάνουμε όταν το δοκιμάζουμε. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τη μαλαγουζιά μας, που η μαλαγουζιά είναι σαν νοπίο. Είμαστε αρκετά γνωστοί για τη μαλαγουζιά μας. Είμαστε πιο πολύ για τη μαλαγουζιά και για τον κράτησο, που είναι το κόκκινο, το αγιοργίτικο. Κάνουμε μαλαγουζιά εδώ και 1 δεκαετία. Ωραία. Είναι από την Εύβοια τα αμπέλια μας. Γίνεται μια πολύ ωραία και αξιόλογη δουλειά. Με βραβεία, με διακρίσεις, δόξα τω Θεώ, είναι πολύ καλή η δουλειά που γίνεται. Την προτιμάει ο κόσμος. Είναι ένα ωραίο κρασί, φρουτώδες. Μπορεί να το συνδυάσεις πολύ εύκολα με φαγητό, με φρούτα, με σκέτα να το πιείς. Είναι πολύ ωραίο, ευχάριστο. Καταρχάς στην υγεία μας, καλώς ήρθατε. Στην υγεία μας, καλή σας βρήκα. Ωραία. Δεν έχουμε πιο πολλά αρώματα. Φρουτάκια, ροδάκινο. Ροδάκινο, ναι. Αφήνει μια πολύ ωραία γεύση μετά από το... Έχει μια ωραία οξύτητα, η οποία είναι μέτρια. Μπράβο, ναι, δεν ξέρω, εμένα με μπερδεύει λίγο. Δεν ξέρω. Είναι πολύ φαντάζομαι πάρα πολλά, μπράβο, ναι. Είναι πολύπλοκο, δεν βγάζει ένα. Δεν μπορώ να πω, ναι, μπράβο. Δεν βγάζει ένα, είναι πολύπλοκο. It has a lot. Yeah, you can taste it. It's very complex. It's very nice. Does this? So I know that like to age wine, it has to have aging like potential. Like it already has to be like a good quality wine in order for it to age. So how long from picking the wine does it go through the process? So like once you pick the grapes and you've squashed the grape juice, if it's red, then you've extracted the tannins and like it's got its color. Like how long does that process take for you to get it to the bottle? For like the Το λευκό θα είναι περίπου στους 3 μήνες. 3 months for the white. Για να το κάνεις πολύ γρήγορα, έτσι. Ναι. Εγώ προσωπικά, αν με ρωτάς, δεν το θέλω αυτό το πράγμα. Okay. Εγώ θέλω τουλάχιστον 5 μήνες. Γιατί όσο αναγκαστικά το κάνω κι εγώ στους 3. Γιατί και εμένα, παράδειγμα, η μαλαγουζιά τελειώνει και πρέπει με το που την. Όσο τη βιάζω για να βγάλω μια παρτίδα για να μπω στην αγορά. Αν με ρωτάς όμως, δεν το θέλω αυτό. Προτιμώ να το πάω λίγο πιο αργά, να το αφήσω το κρασί να ηρεμήσει. Γιατί και το κρασί είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Το οποίο πρέπει να μην το στρεσάρει συνέχεια. Αυτό είναι το Sauvignon Blanc. Είναι η νέα σειρά που κάναμε η Αγέλη. Όπως Αγέλη είναι και το ασύρτικο. Αγέλη έχω και κιδονίτσα.
Okay. Έχω και βιονιέ, έχω και σαρδονέ. Ωραία. Και θα κάνω και βιδιανό. Κέφι. Εδώ έχουμε ένα Sauvignon Blanc, το οποίο ο αμπελώνας βρίσκεται στον ασπρόκαμπο. Εδώ έχουμε και κρύο, έχουμε ωραία στερματική απόδοση, είμαστε γύρω στα 900 κιλά το στρέμμα. Φέτος μου βγήκε καλύτερα. Είναι λίγο πιο tropical. Φέρνει λίγο... το Sauvignon Blanc είναι μια γαλλική ποικιλία. Okay. Έτσι. Βέβαια, πάντα το φτιάχνει. Ναι, okay. Εκεί που ανέδειξε περισσότερο τα αρώματα, αυτά τα tropical ήταν στο νέο κόσμο. Δηλαδή τα Νέα Ζηλανδία, τα Αργεντίνικα, τα Χιλιανά, τα Sauvignon Blanc βγάζανε πιο πολύ τα tropical. Μπορούμε να κάνουμε και εμείς εδώ tropical, πλέον εντάξει. Ακόμα το παλεύω. Δηλαδή δεν είναι αυτό που ήθελα. Μου βγήκε πιο tropical, πιο fruity, το θέλω ακόμα. Το θες ακόμα. Το θέλω ακόμα. Είναι πολύ ωραίο, ευχάριστο κρασί. It's really, really different. Like, the sort of, it's like... Do you like it? Yeah, I really like it. Almost the standard British palate for a Sauvignon is slightly drier and not as fruity, like a normal. Like so this is a really nice change. You can still tell it's a Sauvignon, but there's like really distinct characteristics that make it. Αυτό είναι, όπως σας είπα, το Grenache Rouge, το οποίο το έχουμε ονομάσει Opium. Opium. Okay. Πώς Opium? Poppy. Αυτό το ναρκωτικό, το όπιο. Okay. Ωραία. Έχει την τουλίπα, ανάποδα, εδώ. Ωραία. Και καλά ότι είναι τόσο εθιστικό, σαν ναρκωτικό. Σαν ναρκωτικό. Okay. Αυτό είναι το Grenache Rouge, είναι 100%. Και αυτό έχει προέλευση από την Εύβοια, από έναν αμπελώνα. Εδώ εμείς κάνουμε ένα ροζέ, το οποίο είναι πιο ροζέ φαγητού. Δηλαδή δεν είναι το ροζέ το οποίο θα σε μπουκώσει με τα αρώματα. Okay. Γιατί το θέλουμε περισσότερο έτσι. Γιατί έχουμε και το ροζέ το γέφυρα που είναι πιο αρωματικό. Okay. Έχουμε και ένα ροζέ το οποίο το θέλουμε πιο πολύ φαγητού. Είναι ένα ροζέ premium. Φαίνεται ότι ανοίγει όρεξη, ρε παιδί μου. Δηλαδή... Ναι, είναι ωραίο, ευχάριστο. Ναι. Έχει τα αρώματά του, είναι τόσο όσο. Μπράβο. Αυτό δεν ξέρω, σαγανάκι θα πω βλακεία. Δεν ξέρω, λευκό σαγανάκι νομίζω θα τράβαγε σούπερ. Μπορεί να λέω και χαζομάρα, δεν ξέρω, αλλά έτσι μου φαίνεται. Το μυρίζω, δεν ξέρω. Κοίταξε να σου πω κάτι. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που Ναι. αν και λέμε ότι το λευκό το κρασί είναι πιο προτιμότερο να το τρως, να το πίνεις με ψάρια, με λευκές σάλτσες, με λευκό κρέας. Αντίστοιχα το κόκκινο με πιο βαριές σάλτσες, κόκκινες. Τώρα εσύ είσαι και μάγειρας τα οποία σύνταξες καλύτερα από μένα αυτά. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που θα φάω αυτό που μου αρέσει και θα πιω αυτό που μου αρέσει. Μπορώ να φάω μαγαρόνια και να πιω κόκκινο καμπερνέ. Γιατί μου αρέσει το καμπερνέ. Ή μπορώ να πιω σειρά γιατί μου αρέσει το σειρά. Ναι. Δεν θα μπω στη διαδικασία να. Ό,τι με ευχαριστεί. Ή λένε ότι ξέρεις κάτι το καλοκαίρι δεν πίνεις κόκκινο κρασί, πίνεις λευκό ροζέ. Εγώ θα βάλω το κόκκινο το κρασί μου στο συντηρητή, να το δροσίσω και θα το ευχαριστηθώ και σκέτο. Το πίνω και σκέτο γιατί είμαι πολύ φαν του κόκκινου. Δεν θα μπω στη διαδικασία να πω στον άλλον ότι ξέρεις κάτι αυτό γιατί έτσι πρέπει. Όχι, κοίτα, δεν είμαι σε αυτό το στυλ. Επίσης κάτι στα πιο καλά εστιατόρια που δούλευα, τώρα πλέον έχω πάει σε ξενοδοχείο πάλι, αλλά ήμουν σε ένα τριάστερο, με 3 αστέρια μου σε λένε. Εκεί όπως και το φαγητό ήταν, όπως δεν ήταν απλά ρε παιδί μου, ήταν πιο μικρές μερίδες, διαφορετικές γεύσεις. Ναι, εντάξει. Εκεί έβλεπες και το... Εκεί είναι εμπειρία, έτσι. Ναι, αλλά το έτσι να πας να φας ένα... μπράβο. Είναι κάτι, δηλαδή δεν πας να φας να χορτάσεις, να το πω έτσι. Είναι μια εμπειρία. Παίζει με τις γεύσεις. Βέβαια, σίγουρα, έτσι και το pairing, ας πούμε, είχαμε και τα κοκτέιλ χωρίς το αλκοόλ. Και ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον το πώς το βλέπανε. Βέβαια, ναι. Και εκεί εννοείται δεν παίζει. Ο άλλος μπορεί να μην θέλει ρε παιδάκι μου με το φαγητό του να πιει κρασί. Έτσι, μπορεί να θέλει να πιει ένα κοκτέιλ, μπορεί να θέλει να πιει ένα ποτό. Μπράβο. Καταρχάς, το κόκκινο κρασί πρέπει να πίνεται σε θερμοκρασία δωματίου. Τι εννοώ με αυτό? Θερμοκρασία δωματίου δεν είναι 25 βαθμοί. Θερμοκρασία δωματίου είναι 15 βαθμοί. 15. Λοιπόν, και το λέγανε αυτό, το λέγανε οι Γάλλοι πριν 300 χρόνια που όντως η θερμοκρασία σου ήταν 15 βαθμούς. Ναι. Τώρα 25 βαθμούς κανένα κρασί δεν μπορείς να ευχαριστηθείς. Κανένα ποτό, κανένα αλκοόλ. Αλλάζει εντελώς και τη
δεν θα το ευχαριστηθείς. Εάν όμως πιεις ένα κρασί στους 15 βαθμούς, κόκκινο, σε πληροφορώ ότι και τον Αύγουστο στους 50 βαθμούς, εγώ προσωπικά το ευχαριστιέμαι. Και πιστεύω ότι και ο άλλος, εάν το πιει σε σωστή θερμοκρασία, γιατί δεν πίνουν σε σωστή θερμοκρασία τα κρασιά, και ειδικά τα κόκκινα, εάν το πιει σε σωστή θερμοκρασία, πίστεψέ μου ότι θα το ευχαριστηθείς πάρα πολύ. Και ειδικά δηλαδή πλέον με τα κόκκινα που τα κάνουμε έτσι λίγο πιο φρούτι, που σας είπα. Το ασύρτικο είναι μια ποικιλία πάρα πολύ γνωστή λόγω της Σαντορίνης. Είναι μια... Ασύρτικο. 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 I think I've tried this. Σαντορίνη. We tried this, did we not? I think we've tried this. Yeah. Λοιπόν, μπορείς να... Είναι το ελληνικό ρίζλινγκ. Το ασύρτικο. Όπως και το ρίζλινγκ σαν ποικιλία έχει πολλές δυνατότητες και το ασύρτικο έχει φοβερή παλαίωση στη φιάλη. Μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα με αυτό το κρασί. Σαν ενωπείο το περνάμε ένα εξάμηνο βαρέλι, με μπατονάς και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Το τελευταίο, το οποίο είναι αγιοργητικό. Θα σας βάλω αυτό το φρούτι. Εδώ πέρα εμένα μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση το χρώμα. Αρχικά είναι σαν ρουμπίνι, ρε παιδί μου. Να σου πω. Όταν το κόκκινο το κρασί το ξεκινήσεις και το κάνεις στη διαδικασία της ζύμωσης, έχει το χρώμα το μόβ, της βιολέτας, το βιολετή χρώμα, το μόβ του λουλουδιού. Λοιπόν, αυτό όσο εξελίσσεται γίνεται κόκκινο και αρχίζει και σιγά σιγά και καφετίζει. Ωραία. Λοιπόν, τώρα εδώ είμαστε σε ένα κρασί το οποίο είναι φρέσκο. Δεν έχει πολύ μεγάλη εκχύληση γιατί είναι φρέσκο, δεν έχει βαρέλι, είναι δεξαμενής και είναι πιο φρούτι. Πίνεις δροσερό, έχει ωραία φρουτάκια. Έχει τα κερασάκια του, έχει βατόμουρο. Ναι. Σαν βύσσινο λίγο. Ναι, βγάζει το βυσσινάκι του. Η σωστή ορολογία είναι ότι το κόκκινο, γενικά το κρασί παλαιώνει στη φιάλη και στο βαρέλι οριμάζει. Μπορείτε να δείτε μπροστά, έχω να σας τα δείξω και όλα τα κρασιά που έχουμε. Γιατί έχουμε μεγάλη ποικιλία. Καλά. Κάνουμε μπόλικα. Εννοείται. So that was the tour. I hope you enjoyed. We saw how they bottle it, the whole process, most of their machinery, old barrels to the newest barrels. If you wanna buy, we showed the website and it'll be down below in the description. Yeah, check our website as well because we've got a blog with double journey, photography and our recipes, of course. As you're down there, click the red button and subscribe. I will also leave the social media of the company as Lycos Winery with a Y, Lycos. On Instagram, they have Facebook, all the social, but their website, as we said as well. Yeah, smash the like button so we make more beautiful trips like that and we see producers, local and bakeries and whatever we can. Yeah, other than that, thanks for watching. Have a beautiful day.
Ωραία. Οπότε αρχίζουμε με μια μπανάνα. Κάνω διατροφή. Προετοιμασία. Και είναι η ώρα που την μπανάνα μου. Ωραία. Και τώρα με ASMR ξέρω. Να ακούγεται. That behind the scenes though. How's that? Wow, great.